Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Όπως πάντα και κάθε μέρα, κάθε βράδυ είμαι εγώ στην οθόνη σας. Πάντα. Ο Βαγγελάκης. Πάμε όμως στην πρώτη γραμμή να ακούσουμε τον αγαπημένο μου φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, το όνομά σου? Παναγιώτης. Καλησπέρα Παναγιώτη, για πες μας. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Τι θες να σε βοηθήσουμε? Θέλω να σας ρωτήσω, βασικά έχω ένα πρόβλημα. Ναι. Βασικά είμαι μπάι. Είστε πάει. Μάλιστα. Όλοι καλοί χωράνε. Και θέλω να ρωτήσω κάτι σχετικό με τη σχέση μου με το αγόρι μου. Για πες μας το πρόβλημά σου, αγόρι. Λοιπόν, καμιά φορά, όταν είμαστε μόνοι μας με το αγόρι μου, να μωρέ, αυτός μου μιλάει συνέχεια με τον πρώην του. Αγοράκι μου, αυτά δεν είναι σωστά πράγματα. Καλύτερα να βρεις κανέναν άλλο. Τι γίνεται δηλαδή? Ναι, κοιτάξτε όμως, τον αγαπώ. Δεν υπάρχει αγάπη, αυτό θέλει άλλον. Σκέφτεται άλλα πράγματα, πώς να σου το πω. Μα τι μπορώ να κάνω, δηλαδή, για να μην τον σκέφτεται καθόλου? Να σου πω, έχεις σκεφτεί να πας να τον κάνω να ζηλέψει, δηλαδή. Να τον κάνω να ζηλέψει. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό. Κάτω και θα με θυμηθείς, αγόρι. Λέτε. Ό,τι έχω πει εγώ δεν βγαίνει ποτέ λάθος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πάμε στην επόμενη γραμμή, να είσαι καλά, φίλε. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά σου? Ρούλα. Ρούλα. Κρίστη, δεν θέλω κορίτσια. Μόνο αγόρια μπαίνουνε. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά σας? Λεωνίδας. Έλα, Λεωνίδα μου. Πες μου το πρόβλημά σου. Ποιο είναι? Εγώ δεν είμαι πολύ μεγάλος, είμαι μικρούλης. Πόσο χρόνο είσαι, Λεωνίδα μου? Είμαι 19,5. Αχ, μ' αρέσουν αυτά τα μικρά, τα αγοράκια. Ναι, ναι. Τα αγόρια που Το ίδιο όμως μου λέει και το αγόρι μου, το οποίο είναι λιγάκι μεγαλούτσικο. Πόσο χρόνο είναι το αγόρι σου? 62. 62. Ναι. Καλά, τι κάνεις με αυτό το μεγάλο αγόρι, ρε εσύ? Με τι να κάνω, αφού μου αρέσουν οι μεγάλοι, σας το είπα. Το πρόβλημά σου, πες μας, Λεωνίδα, ποιο είναι? Το πρόβλημά μου είναι ότι όταν κυκλοφορώ μαζί του όλοι με κοιτάζουν περίεργα. Ναι, κοίταξε να δεις, είναι ένα πρόβλημα που αυτό... Πώς να σου το πω, πρέπει να βρεις ένα πιο μικρό, ρε εσύ. Πρέπει να είναι το πολύ ως και 25 χρονών. Λέτε. Ναι. Και ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο, αν μείνω με αυτό το μεγάλο αγόρι, άμα το πάω στους γονείς μου λέτε να έχουν αντίρρηση? Θα σε πάρουν με το πούλο. Άντε πάμε στην επόμενη γραμμή. Ό,τι να είναι,